Κατασκευή ηχείου. Παίρνεις φορητό ενισχυόμενο μεγάκο. Το πάσο που θες στην παραλία 2 του 50 RMS θα γίνει. Σε λίγο και τ' άλλα. Οκ, τέλος. Τα υπόλοιπα σε λίγο. Περίμενε με κοιτιάζεις. Πάμε τον καφέ μας. Ναι, και το καφέ εδώ. Μ' αρέσει να ξυπνάω μόνος μου. Όχι, δεν μου αρέσει να ξυπνάω μόνος μου. Λοιπόν, έχουμε και τα κεντρικά μας εδώ πέρα. Τα σύνεργά μας. Βγάλε και το φωτοβολταϊκό μας. Βγάλε και το φωτοβολταϊκό μας. Μπαλκονότο, φωτιστικό, φωτοβολταϊκό από τον ήλιο. Ενέργεια από τον ήλιο. Εκεί βγάλε και τα φώτα. Από εκεί και τα μπαταρία. Βγάλε και τα 13-43 βόλτ. Δύσκολη ζωή. Κάποτε με τρώματε η απόλυτη. Τώρα βγάλε και από εκεί. Πάρε το φωτιστικό. Άλλαξαν οι χέρι. Πάρα πολύ. Κάνε τώρα. Εδώ έχουμε τον ρυθμιστή όρθωσης. Ρυθμίζει την μπαταρία ώστε να φορτώνει κανονικά. Οκ, πάνε τώρα να το κλείσω. Οκ, τέλος. Κατασκευές κάτω. Έχουμε και την μπαταρία εκεί πέρα. Μια μπαταρία εφεδρική για το boombox στο στερεοφωνικό μας ηχοσύνολο που το πάμε όπου θέλουμε. Με 2 και 50 RMS. Ένα ηχείο στο μπαλκόνι. Για να ακούμε και ήχο στο μπαλκόνι. Πολύ καλά. Να ακούμε και μουσικούλα. Έχω τα λουστουφάκια μας εδώ στο μπαλκόνι πάνω. Βγάλε και εκείνο εκεί το κόκκινο. Λοιπόν, θα να δούμε πάνω στα κεντρικά μας εδώ πέρα. Δεν μου καίγεται. Σας καλησπέριζω στην παρέα, όλους και όλες. Μιλάμε στις ανοιχτές τηλεφωνικές γραμμές στο 2310 243